Βλέπετε πως λιώνει η φέτα και οι ντομάτες. Υπέροχη σάλτσα. Δεν μπορώ να περιγράψω το άρωμα. Και πάμε να το σερβίρουμε. Και είναι μια ομορφιά. Αν θα με δουν τώρα Ιταλοί, ότι τρώω πάστα με πυρούνι και μαχαίρι, θα με... Πιο τέλειο δεν υπάρχει. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα και τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου, καλώς ήρθατε. Σήμερα θα φτιάξουμε μία συνταγή που έγινε viral παγκοσμίως, ζυμαρικά φέτα πάστα. Εύκολη, με λίγα υλικά, οικονομική και φυσικά με την ελληνική φέτα που κάνει τη διαφορά. Και πάμε να δούμε τα υλικά, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή φέτα πάστα θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια φέτα, 250 γραμμάρια πάστα κατά προτίμηση φουζίλι ή πένες, 700 γραμμάρια ντοματίνια κατά προτίμηση βελανίδι, λάδι, ξερή ρίγανη, λίγο μπούκοβο, μαύρο πιπέρι, αλάτι, 3 σκελίδες σκόρδο, 1 κλωναράκι δεντρολίβανο, 3 κλωναράκια θυμάρι και 3 μικρά κλωναράκια φρέσκια ρίγανη. Αυτά είναι τα υλικά μας. Πριν ξεκινήσουμε όμως θα βάλουμε το φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις. Μέσα σε ένα ευρύχωρο σκεύος ρίχνουμε ελαιόλαδο περίπου 80 ml για να καλύψουμε το πυθμένα του σκεύους. Μέσα λιώνουμε το σκόρδο. Ανακατεύουμε. Αν δεν σας αρέσει να είναι λιωμένο, μπορείτε να βάλετε τις σκελίδες ολόκληρες όπως είναι και να τις αφαιρέσετε όταν ψηθούν. Μέσα στο λάδι μας βάζουμε όλες τις ντομάτες. Είναι 800 γραμμάρια. Πάνω στις ντομάτες ρίχνουμε ξερή ρίγανη, αφήνουμε λίγο, τόσο περίπου. Ρίχνουμε μπούκοβο. Επίσης αφήνουμε λιγάκι. Αλάτι και μαύρο πιπέρι, το ρίχνουμε όλο. Ανακατεύουμε πολύ καλά, να πάνε όλα αυτά τα ζαρζαβατικά και μπαχαρικά πάνω στις ντομάτες μας. Αφού έχουμε ανακατέψει πολύ καλά τις ντομάτες μας, κάνουμε ένα χώρο στη μέση. Με αυτό το τρόπο και τοποθετούμε τη φέτα μας. Μοιράζουμε τις ντομάτες, προσπαθούμε να είναι με μία στρώση, αν και δεν παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο.
γιατί τα γραμμάρια είναι φτιαγμένα έτσι ώστε να μην είναι υπερβολική η δόση της ντομάτας. Και πάνω στη φέτα μας ρίχνουμε μπούκοβο, την ρίγανη τη ξερή, αν θέλουμε κόβουμε το θυμάρι, ένα κλωναράκι δεντρολίβανο, ένα κλωναράκι μικρό θυμάρι, ένα κλωναράκι φρέσκια ρίγανη και την υπόλοιπη θα τη σκορπίσουμε με αυτόν τον τρόπο, να μην κάνουμε πολύ μικρά γιατί θα τα αφαιρέσουμε. Ρίχνω λάδι στη φέτα, ακόμα λίγο από πάνω και θα μπει στο φούρνο. Αυτό το σκεύος τώρα μπαίνει μέσα στο φούρνο για 25-30 λεπτά περίπου, μέχρι να λιώσει η φέτα και να σκάσουν τα ντοματίνια. Όσο το τυρί και οι ντομάτες μας είναι μέσα στο φούρνο, εμείς βάζουμε μία κατσαρόλα, βάζουμε για να ζεσταθεί το νερό. Αφού έχει κοχλάσει το νερό, προσθέτουμε αλάτι, προσθέτουμε την πάστα μας, και βράζουμε al dente 10 λεπτά. Κρατάμε λίγο από το νερό που βράζει η πάστα, 2-3 κουταλές, και βγάζουμε την πάστα μας, έχει βράσει. Έτοιμη είναι και η φέτα μας, βγάζουμε. Δείτε ομορφιά που φτιάξαμε και πάμε να το ολοκληρώσουμε. Και τώρα πρέπει να το λιώσουμε. Αφαιρούμε όλα αυτά τα αρωματικά βότανα που έχουμε βάλει. Κάνανε τη δουλειά τους, δεν τα χρειαζόμαστε άλλο. Τέλεια. Και πάμε να το λιώσουμε. Προσεκτικά βλέπετε πως λιώνει η φέτα και οι ντομάτες. Προσοχή γιατί σκάνε οι ντομάτες. Βλέπετε πως δένει η σάλτσα. Θα δοκιμάσουμε αλάτι και αν χρειαστεί να το συμπληρώσουμε. Έχουμε κρατήσει νερό και από τα ζυμαρικά. Αν χρειαστεί να το συμπληρώσουμε την ώρα που θα βάλουμε τα ζυμαρικά μας μέσα, θα καταλάβουμε
αν θα χρειαστεί να συμπληρώσουμε λίγο και το νερό. Και το αλάτι, υπέροχη σάλτσα, δεν μπορώ να περιγράψω το άρωμα. Το έχουμε λιώσει όλο. Και σε αυτό εδώ το σημείο βάζουμε όλη την πάστα μέσα. Ανακατεύουμε. Κόβω με τα χέρια μερικά φιλαράκια βασιλικό πλατήφυλλο ή όποιο έχετε. Ανακατεύουμε και δοκιμάζω το αλάτι. Υπέροχα χρώματα, βλέπετε. Όλα τα κάνω μπροστά σας. Δοκιμάζω το αλάτι. Δεν χρειάζεται τίποτα απολύτως. Τέλειο, τέλειο. Λοιπόν, μπορείτε να το σερβίρετε κατευθείαν από εδώ, από το ταψί. Και πάμε να το σερβίρουμε. Και πάμε να το σερβίρουμε. Είναι μια ομορφιά. Και πάμε να το δοκιμάσουμε τώρα. Ελάτε τώρα να το δοκιμάσω. Ωραία. Αν θα με δουν τώρα Ιταλοί, ότι τρώω πάστα με μαχαιροπύρωνα, δηλαδή με πυρούνι και μαχαίρι, θα με αποκλείσουν. Πιο τέλειο δεν υπάρχει. Πιο τέλειο δεν υπάρχει. Βλέπετε ότι δεν χρειάστηκε καν να βάλουμε το νερό από τα ζυμαρικά μέσα, αλλά μην το πετάξετε. Μπράβο Αλμπίνα. Μπράβο Αλμπίνα. Perfect. Perfetto. Perfetto. Λοιπόν, και πάμε να μιλήσουμε. Αν και θα το έτρωγα τώρα όλο αυτό, θα το φάω μετά. Μία συνταγή, εύκολη, λίγα υλικά. Τι βάλαμε, δηλαδή ντομάτες, φέτα και μακαρόνια. Όλα τα υπόλοιπα ζαζαβατικά, μπαχαρικά και καρικεύματα, αυτά είναι ανάλογα το γούστο που έχετε εσείς. Μπορεί να μην σας αρέσει το μπούκοβο, μπορεί να μην σας αρέσει, ξέρω εγώ, θυμάρι, αλλά δεν πιστεύω. Η Ελλάδα θυμίζεται για αυτά τα μπαχαρικά και θυμίζεται για αυτά τα αρωματικά βότανα, οπότε πιστεύω ότι χαρίζει περισσότερο στο φαγητό παρά χάνει. Λοιπόν, τώρα έτσι όπως το έχω φτιάξει, αυτό που θα άλλαζα, προσοχή τώρα, αντί για 800 γραμμάρια ντοματίνια, θα έβαζα 500 με 600. Είναι αρκετό. Γιατί αυτά είναι ζουμερά. Όταν ψήνονται και τα σκάς, βλέπετε ότι έχουν βγάλει πάρα πολύ ζωμό. Πάρα πολύ χυμό. Και
Την ντομάτα δεν θα την άλλαζα, γιατί πολύ γλυκά είναι αυτά τα ντοματίνια βελανίδι. Πολύ γλυκά, οπότε βλέπετε ότι δεν προσθέσαμε ζάχαρη για να τα γλυκίσουμε. Δεν χρειαζόταν καθόλου μα καθόλου, κάνανε μια σάλτσα καταπληκτική. Τώρα, το ότι έχει λίγο φλούδα από πάνω, όχι λίγο, όλη τη φλούδα του, εντάξει, το καταλαβαίνω, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν την τρώνε τη φλούδα από ντομάτα και τέτοια, οκ, εντάξει, θα το βγάζετε με πυρουνάκι, γιατί βγαίνει πάρα πολύ εύκολα την ώρα που τρώτε. Δεν είναι. Και δεν το φτιάχνουμε κάθε μέρα, έτσι. Λοιπόν, μία φορά στα τόσα αν θα το φτιάξετε και λίγη φλούδα να βγάλετε, δεν θα πάθετε τίποτα. Αλλά μην την αλλάξετε. Αυτό που μπορώ να σας προτείνω να κάνετε, υπάρχουν αυτά τα ντοματίνια διάφορες ποικιλίες, δηλαδή να βάλετε π.χ. αυτή την ποικιλία που είναι βελανίδι και να βάλετε επίσης ντοματίνια που είναι λιγάκι πιο μεγάλα, που είναι στρογγυλά και έχουν πιο βαθύ, όχι κόκκινο, σχεδόν μπορντό χρώμα. Μπορείτε να βάλετε κίτρινα ντοματίνια, ό,τι υπάρχει στην αγορά, ό,τι σας έρχεται. Λοιπόν, αρκεί σας λέω ότι εγώ έβαλα 800 γραμμάρια, πιστεύω ότι με 500-600 θα ήμουνα εντάξει. Αυτό όσον αφορά την ντομάτα. Τώρα, η φέτα για αυτή την ποσότητα που σας δείχνω είναι 250 γραμμάρια, είναι μια χαρά, ούτε λιγότερο ούτε περισσότερο, δεν χρειάζεται, γιατί αν θα έχει πολύ φέτα μετά είναι πολύ δύσκολο να το φας. Μετά, άλλο τυρί μη μου πείτε, γιατί συγκεκριμένη σας έδειξα μια συγκεκριμένη συνταγή η οποία έγινε viral πριν 3-4 χρόνια στο TikTok και παγκοσμίως έχει γίνει viral και δικαίως, διότι βλέπω ότι είναι μια συνταγή που πραγματικά άξιζε να γίνει τόσο viral. Εντάξει, το λάδι λιγότερο περισσότερο είναι όπως σας αρέσει, το σκόρδο επίσης, αν σας αρέσει βάζετε, αν δεν σας αρέσει βάζετε ολόκληρες σκελίδες και μετά το αφαιρείτε. Επίσης, θα δώσει στο λάδι λίγο άρωμα και τη γεύση του σκόρδου και δεν θα χρειαστεί να το φάτε. Άλλο δεν είναι. Τώρα, ό,τι αφορά την πάστα, λοιπόν, μπορείτε να βάλετε ό,τι πάστα θέλετε εκτός από μακαρόνια, εννοείται, έτσι. Όχι σπαγκέτι, όχι χοντρό μακαρόνι, τίποτα. Οποιοδήποτε άλλο μακαρόνι σας αρέσει, είτε είναι κοφτό μακαρονάκι που φτιάχνουμε χταπόδι, είτε είναι κοχύλια, είτε είναι αυτά τα φουζίλι. Και πένες μπορείτε να βάλετε και ριγατόνι μπορείτε να βάλετε, οτιδήποτε σας αρέσει εκτός από μακαρόνια, σπαγκέτι, λιγκουίνι, αυτά. Από εκεί και πέρα, τα μακαρόνια πρέπει να είναι λίγο al dente, όπως πάντα λέμε, να μην λιώσουν εντελώς, γιατί δεν θα είναι μετά ωραία. Ωραία. Είναι αυτό που είπαμε, νομίζω δεν έχω να προσθέσω κάτι. Λοιπόν, αυτό που μπορείτε να κάνετε εσείς που δεν τρώτε φέτα, πιστεύω ότι μπορείτε να το κάνετε πολύ ωραία και με ανθότυρο. Έτσι, με ανθότυρο θα βάλετε αλάτι όσο βάζετε κτλ. Στην προκειμένη περίπτωση, είναι σημαντικό να μας κάνει σωστή σάλτσα. Και πιστεύω πως παρόλα που το ανθότυρο είναι ανάλωτο, είναι διαιτητικό, λοιπόν θα κάνει την ίδια σάλτσα, την ίδια υφή που έκανε και η φέτα, οπότε άφοβα μπορείτε να το κάνετε. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε να το αλλάξετε, όλα είναι στο χέρι σας, δηλαδή δεν μπορεί να σας το απαγορεύσει κανείς, απλά δεν θα λέγεται αυτό το φέτα πάστα που είναι συγκεκριμένα, είναι 3 υλικά, αυτό. Γι' αυτό και το έκανε τόσο δημοφιλές σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, επειδή με 3 υλικά τρώει μία οικογένεια και χορταίνει κιόλας. Αυτά. Από εκεί και πέρα, μπορείτε επίσης, αν θέλετε, από πάνω μετά, στο πιάτο σας να τρίψετε κάποιο άλλο τυρί
πιο πικάντικο τύπου παρμεζάνα, τύπου κάποιο κεφαλοτήρι, πολύ ευχαρίστως. Δηλαδή, εφόσον έχει να κάνει με ελληνικό τυρί, καθαρά ελληνικό τυρί φέτα, εγώ θα προτιμούσα σε αυτή την περίπτωση, αν θα τρίψετε κάτι, να προτιμήσετε κάτι ελληνικό, εννοείται. Λοιπόν, εδώ νομίζω ότι ολοκλήρωσα. Πιστεύω ότι τα καλύψαμε όλα και δεν έχουμε και πολλά πράγματα να καλύψουμε, η αλήθεια είναι. Αν τα υλικά σας είναι αγνά, καλής ποιότητας λάδι, καλής ποιότητας φέτα και τα ζυμαρικά σας είναι καλά, θα φάτε ένα φαγητό καταπληκτικό, σας το εγγυούμε. Εννοείται με μπυρίτσα, όποιος θέλει κρασάκι, αυτά όπως εσείς προτιμάτε. Εάν σας άρεσε η συνταγή, μην ξεχάσετε να πατήσετε like, μην ξεχάσετε να προωθήσετε το βίντεο, να κάνετε share με τους γνωστούς σας, με τους φίλους σας. Πιστεύω ότι κάθε σπίτι θα θελήσει να φτιάξει ένα τέτοιο φαγητό που είναι και εύκολο. Το μόνο ακριβό υλικό που έχει είναι η φέτα. Και εννοείται ότι αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, κάντε εγγραφή, πατήστε like, πατήστε το καμπανάκι, εννοείται, γιατί βλέπω ότι δεν έρχονται πολλές ειδοποιήσεις. Γιατί, δεν ξέρω, ή δεν έχετε πατήσει like, τέλος πάντων, όπως και να έχει, τσεκάρετε το αν είναι πατημένο ή αν είναι πατημένο για όλα τα βίντεο και όχι επιλογές. Αυτά. Για το επόμενο βίντεο εννοείται ότι θέλω να μου γράψετε αν θέλετε να σας φτιάξω φανουρόπιτα. Πιστεύω ότι θα το θελήσετε. Και να μου γράψετε αν θέλετε να φτιάξω μία φανουρόπιτα με 9 υλικά ή με 7. Ξέρετε ότι γίνεται με μονό αριθμό 9, 7, 9, 11. Λοιπόν, οπότε γράψτε μου αν θέλετε να το φτιάξω, με πόσα υλικά και εγώ σας αποχαιρετώ σε αυτό εδώ το σημείο. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου, ευχαριστώ που φτάσατε μέχρι το τέλος του βίντεο και σας αποχαιρετώ. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα το κοτέτσι του, τη Λίζα, τη Λίζα, ανέβα, τη Λίζα και τον Οπερατέρ. Σας αποχαιρετώ, να μου είστε καλά, φιλάκια πολλά, γεια σας.